βάλω φωτιά εις του ουδήποτε το κεφάλι, κύριε. Αλλά φωτιά στην ελληνική κοινωνία δεν θα επιτρέψω να βάλει κανείς. Και εάν χρειαστεί θα τους συντρίψω. Την δημοσία τάξη και την γαλήνη του ελληνικού λαού εγώ θα την προασπίσω. Και θα την προασπίσω προϊασδήποτε θυσία. Θα βάλω φωτιά εις του ουδήποτε το κεφάλι, κύριε. Αλλά φωτιά στην ελληνική κοινωνία δεν θα επιτρέψω να βάλει κανείς. Και εάν χρειαστεί θα τους συντρίψω. Την δημοσία τάξη και την γαλήνη του ελληνικού λαού εγώ θα την προασπίσω. Και θα την προασπίσω